Τελικά τα φρούτα παχαίνουν. Καταρχήν θα πρέπει να πούμε ότι κανένα τρόφιμο από μόνο του δεν παχαίνει. 21 χρόνια σαν διαιτολόγος δεν έχω συναντήσει ούτε έναν που έγινε υπέρβαρος ή παχύσαρκος επειδή έτρωγε πολλά φρούτα. Μάλιστα συμβαίνει συνήθως το αντίθετο. Άνθρωποι που έχουν πολλά κιλά φαίνεται ότι δεν τρώνε καθόλου φρούτα. Τα φρούτα αποτελούνται από νερό κατά 80-90% του βάρους τους. Επομένως, μέσω των φρούτων αυξάνουμε την ενυδάτωσή μας. Έχουν υψηλή διατροφική αξία γιατί περιέχουν φυτικές ίνες, βιταμίνες, ανώμενα στοιχεία και φυτοχημικά συστατικά. Αν και περιέχουν απλά ζάχαρα, κυρίως φρουκτόζη, που δίνει την γλυκιά γεύση, η ύπαρξη των φυτικών ινών στο ίδιο τρόφιμο καθιστά την απορρόφησή τους πιο αργή, με συνέπεια να υπάρχει σταδιακή αποδέσμευση των υδατανθράκων στο αίμα και κατά επέκταση ποιότερες αυξήσεις στην ινσουλίνη. Για τον λόγο αυτό προτιμούμε τα φρούτα να τα καταναλώνουμε ολόκληρα και σπανιότερα σε μορφή χυμού. Αν σου άρεσε το βίντεο, ακολούθησέ με για περισσότερα διατροφικά θέματα.